Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στην απόψινή πασχαλινή συναυλία της Κρατικής Ορχήστρας Αθηνών. Όπως βλέπετε, εκ δεξιών μου έχουμε δύο νέα πρόσωπα στις εισαγωγικές ομιλίες. Δεν είναι ούτε ο Χαράλαμπος Βοηγιός, ούτε ο Νίκος Λαάρης, ούτε εγώ, αλλά έχουμε την ιδιαίτερη χαρά να μας μιλήσουν απόψε δύο υποψήφιες διδάκτορες του Τμήματος Μουσικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Αθηνών, η κυρία Τζορτζίνα Μερεντίτη και η κυρία Μαρία Θεοφίλη. Από φέτος η Κρατική Ορχήστρα Αθηνών έχει την ιδιαίτερη χαρά να συνεργάζεται με το Τμήμα Μουσικών Σπουδών και είναι μια πολύ επίπεδη συνεργασία αυτή. Ένα από τα επίπεδα αυτής της συνεργασίας είναι να έχουμε κάποιους φοιτητές, υποψήφιους διδάκτορες να μιλούν αντί για μας στις εισαγωγικές ομιλίες. Κάτι το οποίο ήδη την πρώτη φορά που έγινε ήταν ιδιαίτερα επιτυχές και είμαι απόλυτα σίγουρος ότι θα είναι και απόψε. Εγώ θα ήθελα μόνο να σας καλωσορίσω, να δώσω τον λόγο στις ομιλήτριες και να ευχηθώ σε όλες και όλους καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα. Λούντβιχ Φαν Μπετόβεν. Για τον περισσότερο κόσμο θεωρείται ένας από τους μεγαλύτερους και ιδιοφιέστερους συνθέτες όλων των εποχών. Με το έργο του επηρέασε όσο κανείς άλλος τη μουσική της εποχής του και άλλους συνθέτες, ανοίγοντας νέους δρόμους και προοπτικές στη μουσική έκφραση. Ο Μπετόβεν γεννήθηκε στη Βόνη της Γερμανίας στις 17 Δεκεμβρίου του 1770 και πέθανε στη Βιέννη στις 26 Μαρτίου 1827. Μεγάλωσε σε μουσική οικογένεια και ξεκίνησε από νωρίς τα βήματά του στη μουσική ως πιανίστας. Ήδη από πολύ μικρός άρχισε να συνθέτει και από τα 12 του χρόνια να εκδίδει δικά του έργα. Τον Δεκέμβρη του 1791 ξεκίνησε από τη Βόνη για να ταξιδέψει στη Βιέννη, όπου σχεδίαζε να πάρει μαθήματα από τον Μότσαρτ. Όμως ο πρόωρος θάνατος πρόλαβε τον Μότσαρτ λίγες μέρες πριν ο Μπετόβεν φτάσει στη Βιέννη και έτσι ο τελευταίος αποφάσισε να προσεγγίσει το Χάιντν για να πάρει από τα χέρια του το πνεύμα του Μότσαρτ, όπως έλεγε. Το χαρακτηριστικό αυτό επεισόδιο είναι αυτό που συνδέει τους τρεις μεγάλους κλασικούς μεταξύ τους. Ο Μπετόβεν έμεινε στη Βιέννη για το υπόλοιπο της ζωής του. Η καριέρα του άνθησε πάρα πολύ γρήγορα και απέκτησε τη φήμη και το ρεπερτόριο του βιρτουόζου πιανίστα, ενώ ταυτόχρονα δίδασκε και πιάνο. Στα 29 του άρχισαν να παρουσιάζονται τα πρώτα δείγματα της κόφωσης, ένα δραματικό γεγονός, καταλυτικό και καθοριστικό για τη μετέπειτα πορεία της ζωής του, που όμως όχι μόνο δεν ανέστηλε, αλλά ίσως και να ενίσχυσε τη συνθετική του δραστηριότητα. Σταδιακά, η κόφωση τον οδήγησε στην κοινωνική απομόνωση και έκανε ακόμη πιο δύσκολο το δύστροπο και απότομο χαρακτήρα του. Σταμάτησε να παίζει πιάνο σε συναυλίες, όμως δεν σταμάτησε να συνθέτει, ούτε και να διευθύνει ο ίδιος τα ορχιστρικά του έργα. Η άρνησή του να παραιτηθεί από τη μουσική δραστηριότητα τον έφερε μετά το 1818 σε μία έκρηξη δημιουργικότητας, οπότε έγραψε και κάποια από τα σημαντικότερα έργα του. Τη Μίσα Σολέμνης, τα τελευταία κουαρτέτα εγχόρδων, τις τελευταίες σουνάτες για πιάνο και την Ενάτη Συμφωνία. Τα έργα αυτά ανήκουν στην ύστερη συνθετική περίοδο του Μπετόβεν, που εκτείνεται από το 1815, οπότε ολοκληρώνει τη μοναδική του όπερα, τον Φιντέλιο, ως το θάνατό του το 1827. Ο Μπετόβεν αγαπούσε πολύ την ποίηση, τη λογοτεχνία και τη φιλοσοφία, απολάμβανε την ανάγνωση των αρχαίων κλασικών έργων, αλλά και των μεγάλων γερμανών κλασικών ποιητών, όπως ο Γκέτε και ο Σίλερ. Η ποιητική ιδέα, το ποιητικό στοιχείο της μουσικής και η έκφραση των συναισθημάτων μέσω της μουσικής, η οποία είναι μια αυτόνομη γλώσσα, χαρακτηρίζει σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό το συνθετικό έργο της ύστερης περίοδου. Η έννοια του θέματος και της ανάπτυξής του, αρχίζουν να αποσυντίθενται και να αναπτύσσεται μια βαθύτερη δομή, αυτονομώντας τη μουσική ως τέχνη με δικό της λόγο και ουσία. Η Μίσα Σολέμνης σε Ρε Μίζωνα, όπως 123, είναι η επίσημη θεία λειτουργία που συνέθεσε ο Λούντβιχ Βαν Μπετόβεν από το 1819 έως το 1823. Είναι η δεύτερη λειτουργία του Μπετόβεν, μετά τη λειτουργία σε Ντο Μίζωνα, έργο 86, και η διάρκεια της είναι περίπου 1 ώρα και 20 λεπτά. Η Μίσα Σολέμνης ήταν μια παραγγελία για τη χειροτονία του αρχιδούκα Ροδόλφου, μέλους της Αυστριακής Αυτοκρατορικής Οικογένειας και με εκείνο του Μπετόβεν, ως αρχιεπισκόπου του Ολμούτς στη Μοραβία. Ο Ροδόλφος ήταν και μαθητής του Μπετόβεν στη σύνθεση και ο συνθέτης το αφιέρωσε εκτός από τη Μίσα Σολέμνης και αρκετά άλλα έργα του. Την ημέρα που του ανατέθηκε να συνθέσει αυτή τη λειτουργία, στις 4 Ιουνίου του 1819,
Ο συνθέτης έγραψε στον Αρχιδούκα πως εκείνη η μέρα που θα παιχτεί το έργο αυτό θα είναι η πιο όμορφη μέρα της ζωής του. Για τον Μπετόβεν ήταν μια ευκαιρία να αναθεωρήσει τη σχέση του με το Θεό σε μια περίοδο που πέρασε πολλές σωματικές και ψυχικές ταλαιπωρίες και εσωτερικές κρίσεις, να βρει τη γαλήνη μέσα του. Μελέτησε το Μεσσία του Χέντελ και το Ρέκβιεμ του Μότσαρτ, κάνοντας αντιγραφές των έργων αυτών και κατάφερε να εξελίξει το είδος της λειτουργίας, αφήνοντας και εκείνος το δικό του στίγμα στο είδος, όπως παλιότερα ο Χέντελ, ο Μπαχ και ο Χάιντν. Από το έτος 1819 σώζεται ένα από τα γνωστότερα πορτρέτα του, που ζωγράφησε ο Γιώζεφ Καρλ Στίλερ. Στο πορτρέτο αυτό, ο συνθέτης κρατά στο χέρι τη μίσα σολέμνης, κάτι που υποδηλώνει το πόσο σημαντική θεωρούσε τη σύνθεση αυτή, όπως επίσης και τη στενή σχέση που είχε με την αυτοκρατορική οικογένεια. Σε ένα γράμμα του 1824, όταν είχε ολοκληρώσει πια το έργο, είχε γράψει: «Ο κύριος στόχος μου όταν συνέθετα αυτή τη μεγαλειώδη λειτουργία ήταν να αφυπνίσω και να ενσταλάξω διαρκή θρησκευτικά συναισθήματα, όχι μόνο στους τραγουδιστές, αλλά και στους ακροατές. Ο ίδιος θεωρούσε ότι η Μίσα Σολέμνης ήταν το σπουδαιότερο από τα αριστουργήματά του». Στην πρώτη σελίδα, μάλιστα, της λειτουργίας έχει την αφιέρωση «Από καρδιάς». Παρ' όλα αυτά, στις 20 Μαρτίου του 1820, η εγκαθίδρυση του Ροδόλφου ως αρχιεπισκόπου έγινε χωρίς τη μουσική του Μπετόβεν, αφού δεν κατάφερε να την ολοκληρώσει εγκαίρως. Εν τέλει, την ολοκλήρωσε το Μάρτιο του 1823, 4 ολόκληρα χρόνια μετά την περίοδο που ξεκίνησε να τη συνθέτει. Επομένως, μπορούμε να υπογραμμίσουμε ότι η σημερινή εκτέλεση της μεγαλειώδους λειτουργίας από την Κρατική Ορχήστρα Αθηνών γίνεται με τη συμπλήρωση ακριβώς 200 χρόνων από τη δημιουργία του έργου. Η παγκόσμια πρεμιέρα της λειτουργίας έγινε στις 7 Απριλίου 1824 στην Αγία Πετρούπολη στη Ρωσία, υπό την αιγίδα του προστάτη του Μπετόβεν πρίγκιπα Νικολάη Γκαλίτζι. Στην πρεμιέρα της 9ης συμφωνίας του, στις 7 Μαΐου 1824 στη Βιέννη, τέθηκαν μεμονωμένα 3 μέρη της λειτουργίας, Κύριε, Κρέντο και Άγνους Ντέι, υπό τη μουσική διεύθυνση του ίδιου του συνθέτη. Ήταν η πρώτη φορά που ακούστηκαν αποσπάσματα του έργου στην πόλη που δημιουργήθηκε. Εύκολα αντιλαμβάνεται κανείς, αλλά το έχουν επισημάνει βέβαια και οι ιστορικοί της μουσικής από πολύ νωρίς, ότι η Μίσα Σολέμνης είναι ένα έργο συγγενές, αδελφικό θα λέγαμε, με την 9η Συμφωνία. Γράφτηκαν και ολοκληρώθηκαν και τα δύο την ίδια περίπου χρονική περίοδο και μοιράζονται την ίδια τονικότητα. Η λειτουργία είναι σε ρε μείζωνα και η συμφωνία αρχίζει σε ρε λάσωνα, τελειώνει όμως και αυτή σε ρε μείζωνα. Αυτό ακριβώς, το φινάλε της 9ης Συμφωνίας σε ρε μείζωνα, είναι και μια επαναστατική καινοτομία της εποχής, με την εισαγωγή για πρώτη φορά της ανθρώπινης φωνής και του ποιητικού λόγου στο χώρο της συμφωνίας. Ο Μπετόβεν μελοποίησε για τη συμφωνία αυτή το πασίγνωστο ποίημα του Φρίντριχ Σίλερ, «Οδύ στη χαρά», καταργώντας τα αυστηρά πλαίσια της συμφωνίας και πλησιάζοντας πιο πολύ στη μορφή της καντάτας. Αλλά ας επιστρέψουμε στη Μίσα Σολέμνης, που είναι μια προσευχή για την ειρήνη, εσωτερική και εξωτερική, όπως σημειώνει επιγραμματικά στην παρτιτούρα ο ίδιος ο Μπετόβεν. Η εποχή που γράφτηκε το έργο, λίγα χρόνια μετά τη λήξη των Ναπολεοντίων πολέμων, δικαιολογεί μια επίκληση προς την ανθρωπότητα για ειρήνη, ένα μήνυμα που παραμένει πάντα επίκαιρο. Αν και ο στόχος του Μπετόβεν ξεπερνά το σκοπό μιας λειτουργίας, η δύναμη του συγκεκριμένου έργου πηγάζει από τη στενή σχέση της μουσικής με το λατινικό κείμενο της ακολουθίας που ο συνθέτης είχε μελετήσει σχολαστικά. Η λειτουργία, μίσα στα λατινικά, είναι στην ουσία η θεία λειτουργία της Καθολικής Εκκλησίας, οπότε και ως μουσικό είδος πρέπει να ακολουθεί το καθολικό τυπικό. Είναι περισσότερο μια μουσική δομή, η οποία εξαρτάται από το λειτουργικό κείμενο και λιγότερο από μια τεχνική σύνθεση. Οι συνθέτες χρησιμοποιούσαν τεχνικές και αισθητικές αντιλήψεις που τέριαζαν στις διαφορετικές εποχές. Η λειτουργία χωρίζεται σε 5 μέρη που αποτελούν το λεγόμενο ordinarium, το κανονικό της λειτουργίας. Τα μέρη είναι τα εξής. Το πρώτο είναι το Κύριε, το δεύτερο είναι το Gloria που σημαίνει δόξα, το τρίτο είναι το Credo, πιστεύω, το τέταρτο είναι το Sanctus Benedictus, Άγιος Άγιος, και το πέμπτο είναι το Agnus Dei, ο Αμνός του Θεού. Ήδη με την πρώτη ματιά φαίνεται ότι το κείμενο του πρώτου μέρους, το Κύριε, προέρχεται από την Ορθόδοξη παράδοση και χρησιμοποιεί ακριβώς τις ίδιες ελληνικές λέξεις με τη Βυζαντινή λειτουργία. Κύριε Ελέησον, Χριστέ Ελέησον. Είναι ουσιαστικά στα ελληνικά και μέσα από αυτό φαίνεται ολοκάθαρα και η επίδραση του Βυζαντινού λειτουργικού
τυπικού στην καθολική λειτουργία. Η επίδραση αυτή ανάγεται ήδη στον ύστερο 9ο αιώνα και φαίνεται και σε πολλές άλλες μουσικές παραμέτρους που παρέλκει να αναφέρουμε εδώ. Αρχικά η λειτουργία ήταν μια σύνθεση ακαπέλα, δηλαδή μόνο για τραγουδιστές φωνές, χωρίς συνοδεία οργάνου. Κατά το 17ο αιώνα όμως εισάγεται η συνοδεία από εκκλησιαστικό όργανο και αργότερα με την τελειοποίηση των μουσικών οργάνων και την ανάπτυξη της οργανικής μουσικής, έχουμε μια ολόκληρη ορχήστρα που συνοδεύει τους σολίστες, τραγουδιστές και τη χοροδία. Μία από τις γνωστότερες λειτουργίες, αμοιβώς φωνητική, είναι η λειτουργία του Πάπα Μάρκελου, που έγραψε το 16ο αιώνα Παλαιστρίνα. Για τη λειτουργία αυτή λέγεται ότι ήταν η αιτία να διασωθεί η πολυφωνία στη δυτική μουσική. Όταν η Καθολική Εκκλησία σκεφτόταν σοβαρά την επιστροφή στη μονοφωνία λόγω της πολυφωνικής υπερβολής που δεν επέτρεπε πλέον την κατανόηση του θρησκευτικού κειμένου από τους πιστούς, ο Παλαιστρίνα συνέθεσε αυτή την αριστουργηματική εξάφωνη λειτουργία για να αποδείξει ότι ακόμη και σε ένα τόσο πολύπλοκο πολυφωνικό οικοδόμημα, το θρησκευτικό κείμενο μπορεί να ακούγεται πεντακάθαρα και να είναι κατανοητό από τους πιστούς. Ο όρος Μίσα Σολέμνης θα πει επίσημη λειτουργία και έτσι ονομάζονται όλες οι λειτουργίες που περιλαμβάνουν και τα πέντε μέρη του Ορδινάριου, σε αντίθεση με τη Μίσα Μπρέβης, την πιο σύντομη μορφή λειτουργίας, που συνήθως είχε μόνο τα μέρη Κύριε και Γλώρια. Ο Μπετόβεν όμως χρησιμοποιεί τον όρο Μίσα Σολέμνης ως τίτλο του έργου του. Σαν αποτέλεσμα, ο όρος αυτός κατέληξε να παραπέμπει αυτόματα στη συγκεκριμένη λειτουργία περισσότερο παρά σε όλες τις υπόλοιπες λειτουργίες που ανήκουν στο ίδιο είδος. Μπορούμε να πούμε πως με το έργο αυτό ο Μπετόβεν εγκαινιάζει το είδος εκείνο της λειτουργίας, που παρόλο που περιέχει όλα τα μέρη του κειμένου του Ordinarium και ακολουθεί πιστά το τυπικό της καθολικής λειτουργίας, μπορεί να σταθεί εξίσου καλά τόσο μέσα όσο και έξω από την Εκκλησία και να παρουσιαστεί σε συναυλιακή μορφή. Συνθέτοντάς το, δεν περιορίστηκε από το κείμενο της λειτουργίας, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν το σεβάστηκε στον ύψιστο βαθμό. Έχει καταφέρει να συνδυάσει την περίπλοκη πολυφωνία του Μπαχ, στην οποία κάθε φωνή φαίνεται να εκφέρει ένα προσωπικό σχολιασμό στο κείμενο, και τις πιο ομοφωνικές υφές και τα διάφορα ρυθμικά σχήματα της χοροδιακής μουσικής του 19ου αιώνα. Τα δύο στυλ που μέχρι τότε είχε αποδειχτεί ότι αντιπαραβάλλονται και αλληλοεπιδρούν, αλλά δεν συνδυάζονται, έπρεπε να συγχωνευτούν έτσι ώστε τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τους να μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως ενιαία τεχνική η οποία θα προσέδιδε την ενότητά της στην αντίληψη του έργου στο σύνολό του. Με τον τρόπο αυτό, η λειτουργία σε ρε μείζωνα αποτελεί ένα έργο ορόσημο για την παγκόσμια μουσική δημιουργία και μαζί με τη λειτουργία σε σι αλάσσονα του Μπαχ θεωρούνται τα δύο κορυφαία αντιπροσωπευτικά δείγματα του είδους αυτού στην ιστορία της μουσικής. Η Μίσα Σολέμνης, ο Μπετόβεν αξιοποιεί συμφωνική ορχήστρα με προσθήκη εκκλησιαστικού οργάνου, τέσσερις σολίστες τραγουδιστές, σοπράνο, άλτο, τενόρο και βάσο και μεικτή χοροδία. Το έργο διαρθρώνεται σε πέντε μέρη που μελοποιούν αντίστοιχα μέρη της θείας λειτουργίας στο πρωτότυπο λατινικό κείμενο. Κατά σειρά, όπως είπαμε, Κύριε, Γλώρια, Κρέντο, Σάνκτους και Άγνους Ντέι. Η δομή και το περιεχόμενο του κειμένου προσφέρουν τη βάση για τη διαμόρφωση της μουσικής δομής και για τους επιμέρους τρόπους μελοποίησης. Το Κύριε, πρώτο και συντομότερο μέρος του έργου, μελοποιεί το συντομότερο κείμενο της λειτουργίας, την προσευχή Κύριε Ελέησον, Χριστέ Ελέησον, Κύριε Ελέησον. Εφόσον το κείμενο καθοδηγεί τη μορφή, το μέρος οργανώνεται σε τρεις ενότητες που μελοποιούν αντίστοιχα τις τρεις φράσεις. Και η πρώτη και τρίτη ενότητα Κύριε Ελέησον μελοποιούνται με παρεμφερή τρόπο, ενώ η δεύτερη, το Χριστέ Ελέησον, ξεχωριστά. Η οδηγία με κατάνοιξη που σημειώνει ο Μπετόβεν στην αρχή του μέρους υποδεικνύει την ατμόσφαιρα που το διαπερνά. Η ορχιστρική εισαγωγή παρουσιάζει το μοτίβο Κύριε, το οποίο ακολούθως φέρνουν ως λέξη η χοροδία και οι σολίστες, ενώ στη συνέχεια η άλτο εισάγει τη φράση Κύριε Ελέησον. Ας ακούσουμε το μοτίβο Κύριε από την ορχήστρα που εισάγεται και στη συνέχεια από τη χοροδία. Thank you.
μελωδία ακολουθεί και επεξεργάζεται τη φράση είτε ομοφωνικά, δηλαδή με ταυτόχρονη κίνηση των φωνών, είτε αντιστοιχτικά, με ανεξάρτητη κίνησή του. Η σχεδόν πάντα ταυτόχρονη κατάληξη της λέξης «elation» τονίζει την αίσθηση της κοινής προσευχής από τη χοροδία, η οποία αναλαμβάνει το ρόλο του εκκλησιάσματος. Στη δεύτερη ενότητα, «Χριστέ elation», η φράση αποδίδεται πρώτα στις solo φωνές, οι οποίες πλέκουν αντιστοιχτικά τις δυο λέξεις της και στη συνέχεια αναλαμβάνει και η χοροδία. Η τρίτη ενότητα, «Κύριε elation», επαναφέρει το υλικό από την πρώτη και πάλι αναλαμβάνει κυρίως το χοροδιακό σώμα, προτού το μέρος κλείσει σε ένα χαμηλόφωνο πιανίσιμο elation. Το δεύτερο μέρος, Gloria, μελοποιεί τον ύμνο, ο οποίος στη λειτουργική ελληνική ξεκινά ως δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Το δοξαστικό περιεχόμενο του ύμνου διαμορφώνει αντίστοιχα και το ύφος. Το μέρος ξεκινά σε γρήγορο τέμπο και η φράση Gloria in excelsis Deo παρουσιάζεται πρώτα ορχιστρικά και αμέσως μετά από τη χοροδία. Ας ακούσουμε λίγο από την αρχή του Gloria. Αξιοσημείωτη η ανωδική πορεία της φράσης ως τη λέξη «Deo», καθώς αυτό παραπέμπει στο βλέμμα που υψώνεται προς τον ουρανό για να απευθυνθεί στον Κύριο. Και επίσης, λίγο αργότερα η κατάληξη χοροδίας και ορχήστρας σε μέγιστη ένταση, τρία φόρτε, στη φράση που εξαίρει την παντοδυναμία του Θεού, «Deus Pater Omnipotens». Ο τόνος γίνεται πιο εσωστρεφής και στοχαστικός, τις φράσεις που απευθύνονται στον Ιησού, όπως για παράδειγμα το «Domine Fili» και λίγο μετά το «Ο αίρον τας αμαρτίας του κόσμου, eleison imas», στο λατινικό «Quid olis peccata mundi, miserere nobis», που εισάγεται με τα ξύλινα πνευστά και τα κόρνα, πριν την αριστοτεχνική επεξεργασία που γίνεται στο «miserere nobis», το «eleison imas». Ακολουθεί ένα τμήμα εντυπωσιακής πολυφωνικής διαχείρισης, στο οποίο οι τελευταίες φράσεις του ύμνου, που καταλήγει στο «In Gloria Dei Patris Amen», παρουσιάζονται σε μια εκτενή φούγκα από τη χοροδία και τους σολίστες, δημιουργώντας μαζί και με την ορχιστρική συνοδεία μια πυκνότατη υφή. Το μέρος ολοκληρώνεται με την επαναφορά της πρώτης φράσης του ύμνου, «Δόξα εν υψίστης Θεό», σε μια τελική ενότητα σε γρήγορο τέμπο, με όλα τα φωνητικά και ορχιστρικά μέσα να προσδίδουν ακόμη μεγαλύτερη εκφραστική δύναμη. Το τρίτο μέρος της λειτουργίας, Credo, μελοποιεί το σύμβολο της πίστεως. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα, Παντοκράτορα. Η διάρθρωση των ενοτήτων και η διαχείριση των λέξεων και των φράσεων καθοδηγούνται, όπως πάντα, από το περιεχόμενο του λόγου. Είναι αξιοσημείωτη σε αυτό το μέρος η επαναφορά της λέξης Credo και η μουσική εκφορά της με το χαρακτηριστικό της μοτίβο σε σημεία που το πρωτότυπο λειτουργικό κείμενο έχει τη λέξη et, και. Για παράδειγμα, το «και εις ένα Κύριον Ιησού Χριστό» γίνεται «credo in unum dominum Jesum Christum», αντί «et in unum». Η επιλογή αυτή δίνει έμφαση βέβαια στη λέξη «πιστεύω», αλλά συμβάλλει επίσης και στη μουσική ενοποίηση του εκτενούς αυτού μέρους. Λίγο από την αρχή του «credo». Εισάγεται από τη χοροδία διαδοχικά, μπάση, τενόρι, σοπράνι, άλτι. Και το «εις ένα Θεόν» έρχεται ταυτόχρονα, ομοφωνικά. Δημιουργείται έτσι η αίσθηση ότι κάθε πιστός δηλώνει την πίστη του προσωπικά, αυτός όμως στον οποίο πιστεύουν όλοι είναι ο ένας Θεός, που η μοναδικότητά του δηλώνεται ομόφωνα, ομοφωνικά. Η παντοδυναμία του Θεού τονίζεται ξανά στο «Patrem Omnipotentem» με την ανωδική κίνηση των φωνών και την αύξηση της δυναμικής. Στην ιστόρηση της ενσάρκωσης του Ιησού, η ατμόσφαιρα γίνεται και πάλι πιο στοχαστική.
λίγο από την αρχή του Ινκαρνάτου. Αξιοποιούνται και εδώ περιγραφικά σχήματα για την απόδοση των λέξεων. Για παράδειγμα, στο κατελθόντα εκ των ουρανών, η λέξη descendi, κατελθόντα, έρχεται με καθοδική κίνηση και το decelis, εκ των ουρανών, με ανωδική. Ο αφηγηματικός τόνος είναι πολύ αισθητός και στο τμήμα κρουσιφίξους, σταυροφέντα τέι, περιμόν επιποδίου πιλάτου και παθόντα και τα φέντα. Με τη δραματική εκφορά της λέξης κρουσιφίξους, την επεξεργασία από τις ψολοφωνές του πάσους, παθόντα, και τελικά την κατάληξη σε πολύ χαμηλή δυναμική, πιανίσιμο, του exepultus est, τα φέντα. Εφάμιλη δραματική ένταση δημιουργείται και στο επόμενο τμήμα και αναστάντα τη τρίτη ημέρα κατά τα σγραφάς, με την απαγγελτική εκφορά του εκρεζουρέξη και αναστάντα, από τη χοροδία χωρίς οργανική συνοδεία, την ανωδική κίνηση ακολούθως της χοροδίας και της ορχήστρας στο ascendit, ανελθόντα εις τους ουρανούς, και βέβαια την ιδιαίτερη βαρύτητα που αποδίδεται στη λέξη judicare, κρίνε, από τη φράση «και πάλι ερχόμενων μεταδόξεις, κρίνε ζώντας και νεκρούς». Πάνω σε ένα φθόγκο το judicare, προαναγγελμένο από τα τρομπόνια και τονισμένο από ψήσωμη τη χοροδία. Η τελευταία φράση του «πιστεύω» και «ζωήν του μέλλοντος αιώνος, αμήν», παρουσιάζεται σε ένα εκτενές τελικό τμήμα, στο οποίο η πλοκή των λέξεων σε πολυφωνικά περάσματα ή η εμφατική ταυτόχρονη εκφορά τους, καθώς και η αξιοποίηση των ορχιστρικών δυναμικών και ηχοχρωμάτων, συνθέτουν ένα μνημειώδες απόσπασμα του έργου. Ακολουθεί η μελοποίηση του Sanctus και του Benedictus. Το Sanctus είναι ο τρισάγιος ύμνος Άγιος, Άγιος, Άγιος Κύριος Σαβαόθ, πλήρης ο ουρανός και η γη της δόξης σου, ως ανά εν της υψίσης. Και το Benedictus είναι το ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου, ως ανά εν της υψίσης. Το μέρος διαρθρώνεται στις δύο ενότητες, Sanctus και Benedictus, οι οποίες χωρίζονται από ένα σύντομο ορχιστρικό τμήμα με το όνομα Πρελούδιο. Στην πρώτη σελίδα του Sanctus, ο Μπετόβεν σημειώνει και πάλι την ένδειξη με κατάνοιξη, όπως στο πρώτο μέρος του Κύρια. Πράγματι, μια βαθιά ευλαβική ατμόσφαιρα δημιουργείται ήδη από την οργανική εισαγωγή των χαμηλών ξύλινων και των χάλκινων πνευστών και των χαμηλών εγχόρδων χωρίς τα βιολιά και από τη στοχαστική εκφορά του Τρισάγιου Ύμνου από τις σολοφωνές έως το Κύριος Σαβαόθ. Η αρχή του Σάνκτους. Αλλάζει στο πλένι, πλήρης ο ουρανός, όπου το βλέμμα στρέφεται και πάλι ψηλά για τη δοξολογία και οι φωνές πλέκουν το κείμενο πολυφωνικά, προτού καταλήξουν εμφατικά και ταυτόχρονα στο «η γη της δόξης σου». Ενώ μια ακόμη εντυπωσιακή πολυφωνική επεξεργασία φέρνει τη μεγαλοπρέπεια που αρμόζει στη δοξολογία ως ανά. Μετά το ορχιστρικό πρελούδιο, ένα σύντομο τμήμα που εισάγεται από τα φλάουτα, τα φαγκώτα, το εκκλησιαστικό όργανο και τα χαμηλά έγχορδα, ακολουθεί η ενότητα Benedictus, η οποία ξεκινά με τη μελωδική γραμμή του solo βιολιού, που έχει μάλιστα πρωταγωνιστικό ρόλο σε όλο το τμήμα. Η φράση «ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου» απαγγέλλεται πρώτα ρυθμικά από τους βάσους χοροδούς και ακολούθως γίνεται αντικείμενο επεξεργασίας από τις solo φωνές και τη χοροδία, που λειτουργούν εδώ σαν δύο διακριτές ομάδες. Η πρώτη με αντιστοιχτικά περάσματα αλλά και ομοφωνικές καταλήξεις και η δεύτερη κυρίως με ομοφωνική ρυθμική απαγγελία. Προς το τέλος, το «ως ανά εν της υψής της» απαγγέλλεται από τους σολίστες και αναπτύσσεται από τη χοροδία και το «ευλογημένος» από τη χοροδία με τη συνοδεία του βιολιού κλείνει το μέρος. Το τελευταίο μέρος της Μίσας Σολέμνης είναι το «Agnus Dei», το οποίο χωρίζεται σε δύο τμήματα. Στο πρώτο μελοποιείται ο ύμνος «Ο αμνός του Θεού, ο έρωντας αμαρτίας του κόσμου, ελέησον ημάς» και στο δεύτερο η παράκληση «Δώσει μην ειρήνη». Dona nobis pacem. Η αρχή του Agnus Dei.
σε μια εσωστρεφή αρχική ατμόσφαιρα υπό τη συνοδεία φαγκώτων, κόρνων και εγχώριων, εκθέτει την πρώτη φράση ο μπάσος και σταδιακά εμπλέκονται και η χοροδοί και οι άλλες σολοφωνές. Με ιδιαίτερη φροντίδα και βαρύτητα αποδίδεται η προσευχή για έλεος και συγχώρεση, «Eleison imas», «Miserere nobis», που παρουσιάζεται εκτενώς τόσο μελωδικά από τις σολοφωνές, όσο και επαγγελματικά ρυθμικά από το χοροδιακό σώμα σε όλο το πρώτο τμήμα. Στο δεύτερο τμήμα γίνεται μια εκτενής επεξεργασία της φράσης «Dona nobis pacem», «Δώσει μην ειρήνη», όπου όλα τα μουσικά μέσα συμβάλλουν στην υπογράμμιση ιδιαιτέρως της λέξης «ειρήνη». Συνεχής εκφορά του πάτσεμ με ποικίλους τρόπους διαχείρισης από τις σολοφωνές και τη χοροδία, ορχιστρική συνοδεία και βέβαια η γαλήνη στην οποία καταλήγει το μέρος και όλη η λειτουργία. Ο Μπετόβεν στην πρώτη σελίδα του «Dona nobis pacem», δίπλα στην οδηγία για το ρυθμό, προσθέτει την επιγραφή «Προσευχή για εσωτερική και εξωτερική ειρήνη», κάνοντας φανερό ότι η παράκληση που αναπτύσσει στο τελευταίο τμήμα του έργου δεν αφορά μόνο τον εσωτερικό πνευματικό κόσμο του ανθρώπου, αλλά και το περιβάλλον στο οποίο συνυπάρχει με τους άλλους ανθρώπους. Η Μίσα Σολέμνης γίνεται έτσι φορέας του μεγάλου μηνύματος της ειρήνης, Pax στα λατινικά ή Frieden στα γερμανικά, όπως ο Φιντέλιο φέρνει το μήνυμα της ελευθερίας, Freiheit, και η ένατη συμφωνία, το μήνυμα της χαράς, Freude. Σας ευχαριστούμε πολύ. Αν υπάρχει κάτι που θα θέλετε να ρωτήσετε και μπορούμε να το απαντήσουμε, θα πολύ ευχαριστώ.